Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Κυπριακής Δημοκρατίας, εκπρόσωποι των κοινοβουλευτικών κομμάτων, κύριοι Δήμαρχοι, κυρία Αντιδήμαρχε, κυρία Γενική Λογίστρια, επίτιμοι πρόξενοι, αξιότιμε κύριε Πρίτανη, αξιότιμε κύριε Αντιπρίτανη, αγαπητά μέλη του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Κύπρου, αγαπητά μέλη της Συγκλήτου, αγαπητά μέλη του ακαδημαϊκού και διοικητικού προσωπικού, αγαπητοί απόφοιτοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Είναι με ιδιαίτερη χαρά και τιμή που καλωσορίζουμε απόψε ως προσκεκλημένο ομιλητή το μαραθωνοδρόμο Νάσο Χτωρίδη. Η απόψινή παρουσία του Νάσου Χτωρίδη στην τελετή μας γίνεται λίγες μόνο μέρες μετά την ανακήρυξη του ως του πρώτου Κύπριου πρεσβευτή καλής θέλησης για τα παιδιά του κόσμου και του τρίτου στον ελληνικό χώρο μετά τον Αντώνη Σαμαράκη και την ακαδημαϊκό Ελένη Γλίκαντζη Αρβελέρ. Ως πρεσβευτής καλής θέλησης, ο Νάσος Χτωρίδης θα έχει σαν αρμοδιότητα την ευρεία δημοσιοποίηση των αναγκών των παιδιών όλου του κόσμου. Αγαπητέ Νάσο, σε ευχαριστούμε θερμά που αποδέχτηκες την πρόσκλησή μας και για την καλή σου θέληση, όπως και αν την ερμηνεύσουμε. Η απόψινή τελετή σηματοδοτεί το τέλος μιας περίοδου και την αρχή μιας καινούριας περιπέτειας. Καθένας από εσάς καλείται να διαβεί το δικό του δρόμο και να χαράξει τη δική του πορεία. Στη μοναδικότητα του δρόμου θα αναφερθεί απόψε ο κεντρικός μας ομιλητής, κύριος Νάσος Χτωρίδης. Ο Νάσος Χτωρίδης είναι θερμός εκφραστής της πεποίθησης πως αν μπορείς να το ονειρευτείς, τότε μπορείς και να το πραγματοποιήσεις. Ο Νάσος γεννήθηκε στη Λευκοσία το 1968. Μετά την αποφοίτησή του το 1986 από το Λύκειο Αρχιεπισκόπου Μακαρίου του Τρίτου στον πρακτικό κλάδο, εκπλήρωσε τη στρατιωτική του θητεία με το βαθμό του υπαξιωματικού στην 33η μοίρα καταδρομών στο Σταυροβούνι. Ακολούθως σπούδασε διοίκηση επιχειρήσεων στο Αμερικάνικο Κολέγιο της Αθήνας, από όπου αποφοίτησε το 1990. Το 2007 ολοκλήρωσε με επιτυχία το ανωτάτου επίπεδου πρόγραμμα ηγεσίας στο Πανεπιστήμιο Χάρβαρτ στη Βοστόνη. Ήδη από την νεαρή του ηλικία, ο Νάσος Χτωρίδης διεκδικεί και κατοχυρώνει την ανεξαρτησία του και κατορθώνει τα πάντα στηριζόμενος στις δικές του και μόνο δυνάμεις. Ακολουθεί τους λιγότερο πεπατημένους δρόμους, χωρίς να περιορίζεται σε δοκιμασμένες λύσεις ή ασφαλή σύνορα. Τελευταία η δράση του Νάσου εκτείνεται κυρίως εκτός Κύπρου και αγκαλιάζει από τον τομέα της τεχνολογίας μέχρι και τον τραπεζικό, ιδρύοντας την Εμπορική Τράπεζα της Ελλάδος στην Κύπρο και υπηρετώντας την για 7 χρόνια από τη θέση του εκτελεστικού αντιπροέδρου. Τα προηγμένα συστήματα πληροφορικής μέχρι και την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας, με 5 ηλεκτροπαραγωγικές μονάδες εγκατεστημένης ισχύως 1.422 ΜΒ και αξίας 1,2 δις. Ο Νάσος είναι ο ιδρυτής και πρόεδρος της Quantum Corporation, όπως και ο ιδρυτής και πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Euroinvestment, η οποία το 2002 ίδρυσε το επενδυτικό ταμείο Euroinvestment Fund. Τον τελευταίο καιρό, ο Νάσος Χτωρίδης κινείται δραστήρια και με μεγάλη επιτυχία προς τη στρατηγική αναβάθμιση της Κύπρου στη διεθνή ενεργειακή σκακέρα. Ο Νάσος είναι ο περήφανος πατέρας της 7χρονης Αγγελικής, η οποία έχει πάντα ένα γλυκό χαμόγελο στα χείλη. Σαν άνθρωπος, ο Νάσος είναι φιλικότατος και αφοπλιστικά απλός. Θα το διαπιστώσετε εξάλλου σε λίγο. Η επιχειρηματική φιλοσοφία και πολύ περισσότερο η γενικότερη φιλοσοφία ζωής του Νάσου Χτωρίδη αντλεί από τις αξίες της τιμιότητας, της ακεραιότητας, της φιλαλληλίας, της συστηματικής δράσης. Αποσκοπεί πρώτιστα στην ανάδειξη των θετικών στοιχείων.
είτε αυτά αφορούν τους συνεργάτες του, είτε τους συνανθρώπους του, είτε τα έργα της ενασχόλησής του. Ο Νάσος Χτωρίδης πιστεύει ότι χρειάζεται να ανταποδίδουμε με αγάπη το δώρο της ζωής στο συνάνθρωπό μας και το αποδεικνύει στην πράξη. Το 2008 επισφραγίζει την πολύχρονη αλτρουιστική του δράση με την ίδρυση του μη κερδοσκοπικού ανθρωπιστικού ιδρύματος Αθανάσιος Χτωρίδης. Πρόσφατη σημαντική χρηματοδότηση του Ιδρύματος αποτελεί η βρισκόμενη σε εξέλιξη κατασκευή του φωτοβολταϊκού πάρκου, του μεγαλύτερου στην Κύπρο, ισχύως 10 ΜΒ και αξίας 14 εκατομμυρίων σε γη του Πανεπιστημίου Κύπρου. Το 2009, η επιχειρηματική εμβέλεια και η ανθρωπιστική ευαισθησία του Νάσου τυχάνουν αναγνώρισης από την κοινοπολιτεία της Δομήνικας ως τα ιδανικά διαπιστευτήρια για τον διορισμό του ως επίτιμου πρόξενου της χώρας στην Κύπρο. Ο Πρωθυπουργός της Δομήνικας του απένιμε το μετάλλιο τιμής της Δομήνικα μαζί με το διπλωματικό διαβατήριο της χώρας. 4 διεθνείς προσωπικότητες, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας της Σερβίας, ο Πρωθυπουργός της Κοινοπολιτείας της Δομήνικα, ο πρώην Πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας Γλάφκος Κληρίδης και ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος απέστειλαν γραπτές συστάσεις προς τα Ηνωμένα Έθνη, όπως αυτά αξιοποιήσουν τις καλές υπηρεσίες του Νάσου Χτωρίδη. Από το 2008, ο Νάσος υπηρετεί το άθλημα του μαραθώνιου, συμμετέχοντας μεταξύ άλλων στο μαραθώνιο της Αθήνας και το μαραθώνιο της Βοστόνης. Αυτό τον καιρό μάλιστα προπονείται για να τρέξει στο μαραθώνιο του Βορείου Πόλου. Η αγάπη του για το ιδεώδες του μαραθώνιου τον παρότρινε, δυνάμει του ομονίμου του Ιδρύματος, να αναλάβει το 2010 τη διοργάνωση του πρώτου μαραθώνιου Λευκωσίας και να δεσμευτεί για την ετήσια θεσμοθέτησή του. Με το μαραθώνιό του ο Νάσος τρέχει σε ένα δρόμο, τόσο γοητευτικό όσο και οι προηγούμενοι δρόμοι όπου έτρεξε μέχρι σήμερα. Του ευχόμαστε να έχει καλή σειρά. Αγαπητοί απόφοιτοι, ο δρόμος όπου θα μας ξεναγήσει σε λίγο ο Νάσος Χτωρίδης δεν είναι παρά μια αλληγορία του δικού σας δρόμου. Του δρόμου για τον οποίο εδώ θα κόψουμε απόψε την κορδέλα για να κινήσετε. Το ταξίδι της επαγγελματικής και προσωπικής προόδου, ο δρόμος της αυτοπραγμάτωσης, είναι μπροστά σας για να τον ακολουθήσετε. Εκ μέρους του Πανεπιστημίου Κύπρου, σας συγχαίρω θερμότατα για την επιτυχή ολοκλήρωση των μεταπτυχιακών σας σπουδών και σας εύχομαι να συνεχίσετε με τον ίδιο ενθουσιασμό, την ίδια παράμιλη επιτυχία, την πορεία σας προς το φως της γνώσης και της δημιουργίας μέσα στους νέους σας δρόμους. Πολύ αγαπητέ, παλιέ φίλε Νάσο, σε ευχαριστούμε θερμότατα για την παρουσία σου στην απόψινή τελετή. Σε καλώ στο βήμα για την εμπνευσμένη σου ομιλία με τίτλο «Ο δρόμος». Ο λόγος σε σένα. Αγαπητοί φίλοι, η είδηση ήρθε σαν αστραπή. Ανακάλυψαν, λέει, την έξυπνη σφαίρα. Επιτέλους, μια σφαίρα που δεν πάει ίσια, αλλά σε ακολουθεί και σε ακολουθεί μέχρι να σε πληγώσει, να σε σκοτώσει. Κάτι πάει λάθος όταν επενδύουμε δισεκατομμύρια να ανακαλύψουμε ζωή σε άλλους πλανήτες και την ίδια στιγμή ψάχνουμε πιο αποτελεσματικούς, πιο έξυπνους τρόπους να σκοτώσουμε την ίδια τη ζωή σε αυτόν τον πλανήτη. Κάτι πάει λάθος όταν στις μέρες μας οι αστέρες της στρογγυλής θεάς και των reality κερδίζουν στιγμιαία φήμη και αμύθιτα πλούτη, ενώ οι άνθρωποι των γραμμάτων και της τέχνης αγωνιούν στη μοναξιά τους
για τον νίκη του επόμενου μήνα. Κάτι πάει λάθος όταν η επιχειρηματικότητα κατάντησε συνώνυμο της εκμετάλλευσης αντί της προσφοράς αξίας, της χειραγώγησης αντί της ανάπτυξης ταλέντων. Αγαπητοί απόφοιτοι, δεν μπορώ να προχωρήσω αν δεν σας δώσω πρώτα αυτό που σας οφείλω. Συγγνώμη. Ανήκω στις γενιές που σας πλήγωσαν τον πλανήτη, σας αποξένωσαν από τα κοινά και σας φόρτωσαν μια δυσβάσταχτη κρίση. Συγγνώμη. Λένε ότι η κρίση είναι οικονομική, αλλά αυτό είναι μόνο το σύμπτωμα μιας βαθύτερης κρίσης. Οι αξίες μας υποφέρουν. Εμείς τις ξεχυλώσαμε με αντίτιμο ένα σχήμα ζωής άδειο. Μιλάμε για αξίες και θα ρει κάποιος ότι είναι λόγια κορνίζες στον τοίχο. Καλό θέμα για έκθεση ιδεών. Αλλά είναι οι αξίες μας που καθοδηγούν τις επιλογές μας και διαμορφώνουν τις ζωές μας. Είναι οι αξίες του εγώ, της αρπαχτής και της μόστρας που μας έχουν ως τώρα υπερχρεωμένους ως κράτη και ως άτομα. Σας πείσαμε ότι ο τραπεζικός λογαριασμός και η περιουσία μας είναι οι πιο σημαντικοί δείχτες ευημερίας από ότι η ευτυχία μας. Σας δείξαμε πώς να μην συζητάτε, μια και εμείς ανταλλάσσουμε μονόλογους. Η νίκη του ενός πάνω στον άλλο είναι πιο σημαντική από την αμοιβαία κατανόηση. Και με αυτό το μητρό στο παθητικό μας έχουμε το θράσος να κρίνουμε ή και να σας συμβουλέψουμε. Γι' αυτό, αγαπητοί μου απόφοιτοι, συγχωρέστε με. Δεν νιώθω να έχω κερδίσει το δικαίωμα να σας μοιράσω συμβουλές σήμερα. Το μόνο που μπορώ να μοιραστώ είναι τις δικές μου αλήθειες. Και πού ξέρετε, μπορεί να σας φανούν χρήσιμες. Ο δρόμος. Συνηθίζουμε να λέμε συνήθως εμείς οι πιο μεγάλοι, άτε και εσύ να βρεις το δρόμο σου. Που πάει να πει, άτε βιάσου να μας μοιάσεις, να βάλεις το βαγόνι της ζωής σου στις δικές μας ράγες και ακολούθα το σειρμό. Και να η σειρά της ζωής σας σε 12 δευτερόλεπτα. Γεννιέσαι, δίνεις την πρώτη σου συνέντευξη για να σε δεχτούν στον νηπιαγωγείο. Μετά δημοτικό και φροντιστήρια, μετά γυμνάσιο, λύκειο και φροντιστήρια, μετά στρατός, σπουδές, αποφοίτηση, το πρώτο αυτοκίνητο, δουλειά, αραβώνας, το πρώτο σπίτι, γάμος, καλά γεννητούρια, τα παιδιά παντρεύονται και μετά ζωή σε λόγου μας. Με αυτή τη σειρά, με αυτό το περιεχόμενο. Πριν 3 περίπου μήνες, μια υπαίθρια αφίσια έγραφε έκθεση καριέρας. Έγραφε τα επαγγέλματα του γιατρού, του δικηγόρου, του λογιστή και άλλα εντός εισαγωγικών πρέποντα επαγγέλματα. Καμιά αναφορά σε ζωγράφους, ηθοποιούς, μουσικούς και φυσικά ούτε σε υδραυλικούς, ξυλουργούς, γεωργούς. Ούτε λόγος για ποιητές και εξερευνητές. Καταπληκτικό, τρομακτικό. Σε μια εποχή όπου αναζητούνται λεωφόροι δημιουργικότητας και διαφορετικότητας, εμείς ως κοινωνία σας προσφέρουμε όλο και όλο ένα στενό, πολύ περπατημένο μονοπάτι 2 αιώνων. Ο δρόμος του καθενός μας δεν είναι εκεί έξω, αλλά εδώ μέσα, από την πρώτη στιγμή που γεννιόμαστε. Μας περιμένει να τον ανακαλύψουμε. Πώς? Τι εξάπτει την περιέργειά σας? Τι κινητοποιεί τη φαντασία σας? Τι κάνει το χρόνο σας να πετά? Κλείστε τα αυτιά σας στις σιρήνες της συμβατικής επιτυχίας και αφουγκραστείτε την καρδιά σας. Εδώ γεννιέται, έχετε ταλέντα μοναδικά. Τιμήστε τα, αξιοποιήστε τα. Εδώ γεννιέται η ευτυχία σας. Εδώ ανθίζει το μεγαλείο σας. Εδώ βρίσκεται ο πραγματικός σας πλούτος. Αλλά προσοχή, η αριστεία
σε ό,τι και αν διαλέξετε στη ζωή σας, δεν είναι δρόμος ταχύτητας. Είναι μαραθώνιος. Είναι δρόμος αντοχής. Θα σας ζητήσει τεράστια αποθέματα ενέργειας, σωματικής, ψυχικής, πνευματικής. Και τα αποθέματα συσσωρεύονται μόνο με τη συνεχή εξάσκηση. Απαιτεί αταλάντευτη πίστη στο στόχο, ακόμα και όταν αυτός είναι αθέατος χιλιόμετρα μακριά. Δεν έχει συντόμια. Κάθε εκατοστό ζητά την παρουσία σας. Κάθε χιλιόμετρο ζητά να δώσεις ό,τι έχεις και ακόμα περισσότερο ό,τι δεν έχεις. Θέλει ισχυρή αυτοπειθαρχία για να κρατήσεις το ρυθμό σε ανηφόρες και κατηφόρες. Να ανοιχτείς τα συναισθήματά σου, αλλά η θέλησή σου να επικρατήσει. Χρειάζεται ισχυρή δόση αυτογνωσίας για να συνεχίσεις το δρόμο, ακόμα και όταν νομίζεις ότι δεν σου έμεινε άλλη δύναμη. Δεν έχει σημασία αν τερματίσαν άλλοι πριν από σένα, γιατί εσύ διάβηκες το δικό σου μοναδικό δρόμο. Αντιμετώπισες τους δικούς σου δαίμονες, πάλεψες τις δικές σου τρικυμίες και νίκησες. Αυτά και άλλα υπέροχα δώρα δεν ήμουν σε θέση να τα προβλέψω όταν άρχισα να τρέχω. Απλώς ήταν ένα διέξοδο από την κούρσα του αργού θανάτου. Το άγχος σκοτώνει και το τσιγάρο ακόμα πιο αποτελεσματικά. Εργαζόμουν 18 ώρες τη μέρα συντροφιά με 80 τσιγάρα δολοφόνους. Ξυπνούσα για να καπνίσω. Ανέβαινα τις σκάλες και λαχάνιαζα. Μέχρι που είδα ότι αυτός ο δρόμος δεν ήταν ο μόνος. Είχα επιλογές. Διάλεξα ζωή. Σήμερα δεν μπορώ να διανοηθώ τη ζωή μου χωρίς τρέξιμο. Μάλλον μπορώ να τη φανταστώ, αλλά δεν μ' αρέσει. Και ξέρετε, το τρέξιμο δεν είναι άθληση. Μόνο. Είναι δάσκαλος ζωής. Ίσως να βρείτε τα μαθήματα που θα μοιραστώ σήμερα μαζί σας ενδιαφέροντα πρακτικά. Όταν ο δρόμος γίνεται ανηφορικός, δεν κοιτάζει στην κορυφή. Απλώς γυρίζει τα μάτια κάτω. Αυτό είναι. Δεν σε νοιάζει πόσο μακρύς και πόσο απότομος είναι ο ανήφορος. Απλώς η προσοχή σου εστιάζεται μόνο στο βήμα μπροστά σου και ξαφνικά, ως δια μαγείας, το ανήφορο εξαφανίζεται. Το οδόστρωμα γίνεται επίπεδο, γιατί ανήφορος υπάρχει μόνο όταν το συγκρίνεις με τη θέση που βρίσκεσαι τώρα. Την επόμενη φορά που θα βρεθείτε αντιμέτωποι με μια δυσχέρεια στη ζωή σας, ξεχάστε το μέγεθός της. Απλώς φροντίστε όλο και όλο για το επόμενο βήμα. Κάντε το. Ένα βήμα τη φορά και κατακτάτε οποιαδήποτε πρόκληση βουνό έρθει στο δρόμο σας. Ακόμα κάτι για τις ανηφόρες. Τα πόδια καταπονούνται, κουράζονται. Είναι εδώ που η βοήθεια έρχεται από τα χέρια. Αν τα κρατάς σφιχτά στο σώμα σου, τότε τα πόδια είναι μόνα τους βαρετά και ασήκωτα. Αν όμως τα χέρια αρχίσουν να κινούνται πιο ζωηρά, μεταδίδουν τον παλμό τους σε όλο το σώμα. Ξαφνικά, τα πόδια κερδίζουν ισχύ και ενέργεια. Μια πραγματική υπέροχη αλληγορία που μου θυμίζει δύο ισχυρές αξίες στη ζωή μου. Φιλία και ακεραιότητα. Στον πρώτο μου μαραθώνιο στην κλασική διαδρομή της Αθήνας, μετά το 300 χιλιόμετρο, η πόνη στα γόνατα μου ήταν πλέον αφόρητη. Κάθε βήμα και μια διαπεραστική σουβλιά. 6.000 σουβλιές μέχρι τον τερματισμό. Θα ήταν αδύνατο να τις αντέξω αν δεν είχα την ενθάρρυνση και την υποστήριξη 3 φίλων μου. Θα μπορούσαν να προχωρήσουν. Τερματίσαμε μαζί, χέρι-χέρι. Μια από τις πιο συγκλονιστικές στιγμές της ζωής μου. Διαλέξτε τους φίλους σας προσεκτικά και χωρίς άλλα κίνητρα, παρά μόνο την αγάπη και την αποδοχή. Οι φίλοι μας δίνουν δύναμη στις προκλήσεις και νόημα στις χαρές μας. Και η δεύτερη αξία, ακεραιότητα.
Στην καθημερινότητά μου ελέγχω αν οι πράξεις, οι συμπεριφορές μου συμφωνούν με τις αξίες μου. Δεν με ενδιαφέρει ο παράδεισος αύριο. Διεκδικώ όμως την καλή ζωή τώρα, χωρίς εκτόσεις, χωρίς συμβιβασμούς. Όλοι οι δρομείς, ιδιαίτερα του μαραθωνίου, μιλάνε για τον λεγόμενο τοίχο, περίπου στο 300 χιλιόμετρο. Βιολογικά μένεις από ενέργεια. Σε όλο το κορμί σου εκατομμύρια μυρμήγκια. Τα πόδια σου μολύβι. Οι πνεύμονές σου παίρνουν φωτιά και μια φωνή μέσα σου σφυροκοπά. Σταμάτα, δεν αντέχω άλλο. Η φωνή της αυτοσυντήρησης σου λέει να παραδοθείς. Μια άλλη όμως φωνή περιμένει να την ακούσεις. Η θέληση, μόνο που για να μπορέσεις να την ακούσεις, πρέπει να την έχεις ασκήσει πολλές φορές προηγούμενα. Αυτή σου λέει προχώρα, μην σταματάς. Ακόμα ένα βήμα και μετά το επόμενο, μέχρι το μυαλό να ηρεμήσει και να αναλάβει ο νους του σώματος με τις φανταστικές του δυνάμεις. Και ο τείχος ως διαμαγείας υποχωρεί, εξαφανίζεται. Είναι εκεί που ανακαλύπτεις ότι το μυαλό σου είναι προγραμματισμένο να μένει μέχρι το σύνορο της άνεσής σου. Αυτό το όριο δεν είναι δικό μας. Το κληρονομήσαμε από την εκπαίδευσή μας στην οικογένεια, στα σχολεία και την κοινωνία. Στο δρόμο σας θα βρείτε πολλούς τείχους. Πόσο αξεπέραστη θα είναι, θα εξαρτηθεί από τη δύναμη της θέλησής σας. Ορισμένοι λένε ότι η κλίμακα τους είναι από το 1 μέχρι το 10 ή από εδώ ήσαμε εκεί. Αναρωτιέμαι γιατί να έχουμε κλίμακα με όρια. Γιατί να έχουμε κλίμακα έτσι κι αλλιώς. Γιατί να συγκρίνουμε τον εαυτό μας με τον οποιονδήποτε ή αυτό το έργο με το προηγούμενο. Προσωπικά, δίνω στον εαυτό μου το δικαίωμα να είναι ελεύθερος από τις εμπειρίες άλλων ανθρώπων ή ακόμα και από τις δικές μου. Δίνω στον εαυτό μου το δικαίωμα να κάνει το κάθε τι σαν πως και γίνεται για πρώτη φορά. Και κάτι τελευταίο. Τη στιγμή που θα πείτε ότι θα τρέξετε το μαραθώνιο της ζωής σας, μην περιμένετε χειροκρότημα. Όταν μετά το χρηματιστήριο εποχή είπα ότι θέλω να επεκτείνω την επιχειρηματική μου δράση πέρα από τα όρια της Κύπρου, με στραβοκοίταξαν με καλόπιστη δυσπιστία. Και όταν είπα ότι θα ασχοληθώ με την παραγωγή και διάθεση ενέργειας στην Ευρώπη, χαμογέλασαν συγκαταβατικά. Σήμερα, η πιο πρόσφατη εξέλιξη της πορείας μας είναι 4 νέοι υδροηλεκτρικοί σταθμοί στην νοτιοανατολική Ευρώπη που θα ενωθούν στο πανευρωπαϊκό ηλεκτρικό δίκτυο. Όταν είπα ότι πρέπει να βοηθήσουμε με πρακτικόν τρόπο τη ζωή των Ελλήνων στη Βόρεια Ήπειρο, μου είπαν ότι τα σύνορα είναι ελεγχόμενα και ότι καλύτερα να αρκεστώ με μια ντόπια φιλανθρωπία. Τελικά, τα γαϊδουράκια και εγώ, φορτωμένοι με λογής πράγματα, περάσαμε όχι μια, αλλά 3 φορές τη σιδερόφρακτη μεθόριο. Όταν πριν 5 χρόνια είπα ότι θα τρέξω μαραθώνιο, κάποιοι φίλοι με κοίταξαν παράξενα και ευγενικά και δεν είπαν τίποτα. Τώρα, μετά από 3 μαραθωνίους, όταν τους λέω θα τρέξω το μαραθώνιο στο Βόρειο Πόλο, απλώς ρωτάνε πότε. Τώρα, όταν λέω ότι εργάζομαι για να γίνει Κύπρος ενεργειακή γέφυρα μεταξύ Ευρώπης και Ασίας, με το μεγαλύτερο υποθαλάσσιο ηλεκτρικό καλώδιο, στο μεγαλύτερο βάθος, με τη μεγαλύτερη ισχύ που έγινε ποτέ στον κόσμο, ακόμα και οι πιο καχύποπτοι αναμένουν το επόμενο βήμα. Αν διεκδικήσετε κάτι που ξεφεύγει από τα αναμενόμενα, θα ξαφνιάσετε κόσμο. Και εμείς, ως ανθρώπινο είδος, προτιμάμε την ασφάλεια του οικείου. Και τότε θα σας πούμε παράξενους ή και τρελούς. Να παρακαλάτε να σας πούν παράξενους. Αυτός είναι τίτλος τιμής, ο οποίος συναγωνίζεται σε σημαντικότητα το άνθρωπος. Προχωρήστε, έχουμε ανάγκη από τον δρόμο σας. Αγαπητοί φίλοι, αποφυτάτε και δεν έχετε καμία εγγύηση από την επαγγελματική σας αποκατάσταση. Η δημόσια υπηρεσία δεν προσλαμβάνει.
Το ίδιο και ο επόμενος ελκυστικός εργοδότης, η ημικρατική και ο αμέσως επόμενος, οι τράπεζες. Οι αμοιβές είναι χαμηλές και στάσιμες. Υπέροχα! Έτσι δεν θα χρωστάτε χάρη σε κανέναν μας για βόλεμα. Θα χρειαστεί να πατήσετε στα πόδια σας, να ψάξετε μέσα σας για το τι εξάπτει τη δική σας φαντασία, τι ζωντανεύει την περιέργειά σας και να στρώσετε το δικό σας δρόμο, το δρόμο της αριστείας σας, εντός και εκτός Κύπρου. Αγαπητοί απόφοιτοι, η ζωή είναι σύντομη και απρόβλεπτη. Πρώτη φορά το συνειδητοποίησα στην εφηβεία μου. Η μητέρα μου, ένας ευγενικός, καλόκαρδος άνθρωπος και με ωραία αισθήματα, μου ζήτησε στις 12 του Αυγούστου το 1985 να την αγκαλιάσω και να την φιλήσω στην παρουσία άλλων. Ο έφηβος, δηλαδή εγώ, ντράπηκε και δεν το έκανε. Χωρίς να το γνωρίζω, ήταν η τελευταία φορά που θα την έβλεπα. 2 μέρες μετά, η μητέρα μου δυστυχώς πέθανε. Δεν υπήρξε επόμενη φορά. Η ζωή είναι σύντομη, πολύ σύντομη για να αναβάλουμε, να τη ζήσουμε στην πληρότητά της εδώ και τώρα. Όπως εμείς θέλουμε. Πολύ σύντομη για να μην κλάψουμε, να μην γελάσουμε τώρα. Πολύ σύντομη για να μην αγκαλιάσουμε, να μην φιλήσουμε, να μην αγαπήσουμε τώρα. Πολύ σύντομη για να μην εργαστούμε με πάθος και να παίξουμε με πάθος τώρα. Μείνετε παράξενοι και περίεργοι. Σας ευχαριστώ.